Happy Zero means installed. We go to install GTA 3 on the vPhone OS with the Android 7 32-bit. So let's start it. The town is starting. Συγγνώμη, γελάω με τον τρόπο που τα λέει, συγγνώμη. Α, είναι γαμημένη. Ωραία, εντάξει, οκ. Audio. Ναι. Είσαι στους γονείς σου, καταρχήν. Ναι. Ναι, το ξέρω και τι ξαπλώνεις και λέω εντάξει, 7,5 ώρα στην πάρω ένα τηλέφωνο. Ναι. Ναι. Αλλά με το αν πες δεν κάνουμε δουλειά, το έχουμε μάθει στη ζωή μας. Τι αν ρε εσύ, εγώ με το αν ζω μια ζωή και δεν γίνεται τίποτα, άσε με μωρέ Μαρία. Ακούγεσαι, ακούγεσαι. Πού πας εσύ με το σκύλο τώρα ρε παιδάκι, με τέτοια κούραση που έχεις εσύ. Οι δικηγόροι, Μαρία, πρέπει να το μάθεις αυτό στη ζωή σου, γιατί έχεις πολλά να αντιμετωπίσεις με δικηγόρους, καθώς φαίνεται. Παίρνουν ό,τι ώρα, να σου το πω χήμα, τους καυλώσει. Εσύ δεν κάνει να τους παίρνεις ό,τι ώρα θέλεις εσύ. Το έχω ζήσει εγώ με τους δικούς μου. Δεν μπορώ να σας μιλήσω τώρα, κατάλαβες. Ενώ εκείνοι μου έχουν πάρει 2 το μεσημέρι, 3 το μεσημέρι. Εντάξει, έλα. Βέβαια ρε εσύ Μαρία. Χέρι γιατί. Αυτός είναι δικηγόρος σου. Τι είναι αυτό.
είναι υπόθεση, δεν είναι δικιά. Και πάτε τώρα και οι δύο εσείς να καταθέσετε. It's working. I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother. It's not working.